Μάθημα 1. Σνακ αργά το βράδυ. Με συγχωρείτε, προσφέρουν σνακ αργά το βράδυ εδώ στο ξενοδοχείο? Αυτή είναι μια υπέροχη ερώτηση. Ορισμένα ξενοδοχεία προσφέρουν ένα σνακ μπαρ για λαχτάρα αργά το βράδυ. Ελπίζω πραγματικά να το κάνει αυτό. Μερικές φορές πεινάω μετά από μια κουραστική μέρα. Ναι, είναι ωραίο να έχετε κάτι να μασάτε ενώ χαλαρώνετε στο δωμάτιό σας. Ακριβώς. Μου αρέσει να χαλαρώνω με ένα σνακ και μια καλή ταινία. Κι εγώ. Κάνει το ξενοδοχείο να νιώθει περισσότερο σαν στο σπίτι. Ας ελέγξουμε με τη ρεσεψιόν για να δούμε ποιες επιλογές είναι διαθέσιμες. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κάτι τοπικό αν το έχουν. Ναι, η εμπειρία τοπικών γεύσεων είναι πάντα μια απόλαυση ενώ ταξιδεύετε. Μάθημα 2. Γαλλική κουζίνα. Θέλω επίσης να δοκιμάσω αυθεντική γαλλική κουζίνα. Θα πρέπει να επισκεφθείτε ένα καφέ στο πεζοδρόμιο για αυτήν την εμπειρία. Έχουν τα καλύτερα πιάτα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Έχω ακούσει ότι οι κρέπες και τα κρουασάν τους είναι καταπληκτικές. Ναι, και η απόλαυσή τους σε εξωτερικούς χώρους προσθέτει στη γοητεία της εμπειρίας. Απολύτως. Είναι ένας τόσο απολαυστικός τρόπος για να απολαύσετε τον τοπικό πολιτισμό. Επιπλέον, μπορείτε να παρακολουθείτε ανθρώπους ενώ απολαμβάνετε το γεύμα σας, το οποίο είναι πάντα διασκεδαστικό. Λατρεύω αυτήν την ιδέα. Ας ψάξουμε για ένα καφέ με υψηλή βαθμολογία για επίσκεψη. Ναι, και μπορούμε να ζητήσουμε συστάσεις και από τους ντόπιους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα απολαύσω μερικές υπέροχες γαλλικές γεύσεις μαζί. Μάθημα 3. Κατανόηση της επικοινωνίας. Είναι ενδιαφέρον πως λειτουργεί η επικοινωνία. Γκρίνιασε σε κάποιον που πρέπει να ήταν μακριά. Ναι, μερικές φορές οι μη λεκτικές ενδείξεις μεταφέρουν πολύ περισσότερα από λέξεις. Ακριβώς. Ένα απλό γρίλισμα μπορεί να υποδεικνύει διάφορα συναισθήματα ή απαντήσεις. Είναι συναρπαστικό το πως μπορούμε να κατανοήσουμε ο ένας τον άλλον ακόμη και χωρίς σαφή γλώσσα. Ναι. Το πλαίσιο παίζει σημαντικό ρόλο στον τρόπο ερμηνείας των χειρονομιών και των ήχων. Η επικοινωνία είναι πραγματικά μια τέχνη που ξεπερνά την απλή ομιλία. Μου αρέσει να παρατηρώ πως αλληλεπιδρούν οι άνθρωποι. Αποκαλύπτει πολλά για τις σχέσεις τους. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτό το θέμα. Είναι τόσο πλούσιο και περίπλοκο. Ανυπομονώ να συζητήσω περισσότερα για τις αποχρώσεις της επικοινωνίας. Μάθημα 4. Λήψη διαλυμάτων. Απολύτως, είναι απαραίτητο να κάνουμε ένα διάλειμμα από την πολυάσχολη ζωή μας. Ναι, η απομάκρυνση από τις ρουτίνες μας μπορεί να αναζωογονήσει το μυαλό και το πνεύμα μας. Θεωρώ ότι ακόμη και μια σύντομη παύση μπορεί να με βοηθήσει να ανακτήσω την εστίαση και την ενέργεια. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό το πως μερικές στιγμές χαλάρωσης μπορούν να ενισχύσουν την παραγωγικότητα. Συχνά υποτιμούμε τη δύναμη της ανάπαυσης στη διατήρηση της συνολικής μας ευημερίας. Αληθινή. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα μέσα στα ταραχώδη προγράμματά μας. Έχω αρχίσει να προγραμματίζω διαλύματα στην ημέρα μου και έχει κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να κάνουμε αυτά τα απαραίτητα διαλύματα. Ναι. Ας δημιουργήσουμε μια ισορροπία μεταξύ εργασίας και χαλάρωσης για καλύτερη υγεία. Μάθημα 5. Επίσκεψη στο βιβλιοπωλείο. Υπάρχει ένα βιβλιοπωλείο εκεί πέρα, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Τέλεια! Χρειάζομαι επίσης ένα νέο βιβλίο για το Σαββατοκύριακο, οπότε αυτό είναι τέλειο συγχρονισμό.
Μου αρέσει να περιηγούμε στα βιβλιοπωλεία. Είναι σαν να μπαίνω σε ένα σεντούκι θησαυρού. Ναι, και η μυρωδιά των βιβλίων αισθάνεται πάντα τόσο παρηγορητική και φιλόξενη. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι νέες κυκλοφορίες έχουν στα ράφια. Κι εγώ. Ελπίζω να βρω κάτι που πυροδοτεί το ενδιαφέρον μου αμέσως. Ας δούμε πρώτα την ενότητα μυθοπλασίας. Αυτή είναι συνήθως η αγαπημένη μου περιοχή. Ακούγεται καλό. Μου αρέσει μια συναρπαστική ιστορία που με μεταφέρει σε έναν άλλο κόσμο. Ανυπομονώ να μοιραστώ τα ευρήματά μας στον καφέ μετά την επίσκεψή μας. Μάθημα 6. Συναρπαστικές περιπέτειες. Αισθάνομαι πραγματικά ότι πρέπει να επιστρέψουν σε αυτό το υψηλό. Ακριβώς. Μερικές φορές η συγκίνηση μιας εμπειρίας αξίζει κάθε δεκάρα που ξοδεύεται. Ακόμα κι αν σημαίνει να ξοδεύουν όλα τα χρήματά τους, οι αναμνήσεις που δημιουργούνται είναι ανεκτήμητες. Ναι, αυτές οι συναρπαστικές στιγμές μπορεί να αλλάξουν τη ζωή και να είναι αξέχαστες. Θυμάμαι ένα ταξίδι που έκανα όπου ξόδεψα, αλλά άξιζε κάθε λεπτό. Είναι υπέροχο να έχετε αυτές τις συναρπαστικές περιπέτειες για να κοιτάξετε πίσω αργότερα. Απολύτως. Μας θυμίζουν τη χαρά και τον αυθορμητισμό της ζωής. Ας σχεδιάσουμε κάτι συναρπαστικό σύντομα. Είμαι έτοιμος για άλλη μια περιπέτεια. Είμαι στο πλοίο. Η ζωή είναι πολύ σύντομη για να μην αγκαλιάσετε συναρπαστικές εμπειρίες. Μάθημα 7. Καινοτομίες στη γεωργία. Όλη την ώρα εφήβρε εκατοντάδες προϊόντα που θα μπορούσαν να γίνουν από καλλιέργειες. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η εστίαση στη βιωσιμότητα μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικές καινοτομίες. Ναι, ειδικά με καλλιέργειες όπως τα φιστίκια, που έχουν τόσες πολλές χρήσεις. Λατρεύω το πως οι δημιουργικοί στοχαστές μπορούν να μετατρέψουν απλά συστατικά σε πολύτιμα προϊόντα. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η γεωργία μπορεί να εξελιχθεί μέσω της καινοτομίας. Απολύτως. Αυτές οι εξελίξεις μπορούν επίσης να συμβάλλουν σε πιο υγιεινές δίαιτες. Θαυμάζω αυτούς που αφιερώνουν τη ζωή τους στη βελτίωση των γεωργικών πρακτικών. Ναι, το έργο τους υποστηρίζει τόσο την οικονομία όσο και το περιβάλλον. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε βιώσιμες πρακτικές στην καθημερινή μας ζωή. Μάθημα 8. Πολιτιστικές γνώσεις. Τα χαρακτηριστικά και οι εθνικές παραδόσεις τους είναι τόσο ενδιαφέροντα. Θεωρώ ότι η αντίληψη του Winston Churchill για την ηγεσία είναι επίσης αρκετά συναρπαστική. Ναι, είχε μια μοναδική προσέγγιση που έδωσε έμφαση στην ανθεκτικότητα και την αποφασιστικότητα. Ακριβώς. Οι απόψεις του για το χαρακτήρα έχουν επηρεάσει πολλούς ηγέτες έκτοτε. Είναι ενδιαφέρον πως διαφορετικοί πολιτισμοί διαμορφώνουν την κατανόησή μας για την ηγεσία. Απολύτως. Κάθε παράδοση φέρνει πολύτιμα μαθήματα και προοπτικές στο τραπέζι. Μου αρέσει να μαθαίνω πως το πολιτιστικό υπόβαθρο επηρεάζει την ταυτότητά μας. Κι εγώ. Διευρύνει τους ορίζοντές μας και μας βοηθά να εκτιμήσουμε την ποικιλομορφία. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτά τα θέματα. Εμπλουτίζουν σημαντικά τις συνομιλίες μας. Μάθημα 9. Έμπνευση μόδας. Συνήθως κοιτάζω περιοδικά μόδας και περιηγούμε στο διαδίκτυο για ιδέες για ρούχα. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να μείνετε ενημερωμένοι με τις τρέχουσες τάσεις. Ναι, μου αρέσει να βλέπω πως διαφορετικά στυλ μπορούν να εμπνεύσουν τις επιλογές της ντουλάπας μου. Ακριβώς. Η μόδα είναι μια μορφή αυτοέκφρασης που μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστική.
Μου αρέσει να αναμειγνύω και να ταιριάζω κομμάτια για να δημιουργήσω μοναδικές εμφανίσεις. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Η εξατομίκευση των ρούχων τα κάνει πραγματικά δικά σας. Ας μοιραστούμε τις αγαπημένες μας πηγές μόδας και να ανακαλύψουμε νέα στυλ μαζί. Απολύτως. Θα είναι διασκεδαστικό να εμπνέουμε ο ένας τον άλλον με φρέσκες ιδέες. Ανυπομονώ να δω τι νέα εμφάνιση μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 10. Διακόσμηση σπιτιού. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Επιλέξατε ένα συγκεκριμένο χρώμα για τους τοίχους? Ναι, αποφάσισα να χρησιμοποιήσω ένα απαλό μπλε. Αισθάνεται ηρεμιστικό και αναζωογονητικό. Το μπλε είναι μια υπέροχη επιλογή. Μπορεί να δημιουργήσει μια τέτοια ειρηνική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Ήθελα ένα χρώμα που θα με βοηθούσε να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό είναι έξυπνο. Το σωστό χρώμα μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει έναν χώρο. Σκοπεύω επίσης να προσθέσω μερικές ζωντανές πινελιές για να το κάνω να ξεχωρίσω. Αυτό ακούγεται σαν μια φανταστική ιδέα. Θα προσθέσει προσωπικότητα στο σπίτι σας. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως όλα ενώνονται στο τέλος. Ας κάνουμε ένα μικρό πάρτι διακόσμησης μόλις όλα ρυθμιστούν. Μάθημα 11. Σύνθετα ζητήματα. Αυτή η κατάσταση είναι περίπλοκη, δεν είναι πάντα εύκολη η πλοήγηση. Ναι, είναι ένα περίπλοκο ζήτημα, αλλά πιστεύω στο δικαίωμα ειρηνικής επίλυσης. Απολύτως. Ο διάλογος και η κατανόηση είναι ζωτική σημασία σε αυτές τις συζητήσεις. Συμφωνώ. Η εξέβρεση κοινού εδάφους μπορεί να οδηγήσει σε πιο αποτελεσματικές λύσεις. Είναι σημαντικό να ακούτε όλες τις προοπτικές για να προωθήσετε την αρμονία. Ναι, η ενσυναίσθηση παίζει σημαντικό ρόλο στην ειρηνική επίλυση των συγκρούσεων. Ας προσπαθήσουμε πάντα να προωθήσουμε την κατανόηση και τη συμπόνια στις συνομιλίες μας. Οπωσδήποτε. Είναι ένας ισχυρός τρόπος για να συνεισφέρετε σε έναν πιο ειρηνικό κόσμο. Είμαι αφοσιωμένος στην προώθηση του θετικού διαλόγου όπου κι αν πάω. Μάθημα 12. Υγρή διαβίωση. Εκεί που μένω, είναι πολύ υγρό. Η ζέστη και η υγρασία συνδυάζονται για να το κάνουν να νιώθω άβολα μερικές φορές. Αυτό ακούγεται προκλητικό. Η υγρασία μπορεί πραγματικά να επηρεάσει το πώς αισθανόμαστε καθημερινά. Ναι, κάνει τα πάντα να αισθάνονται κολώδη και είναι δύσκολο να παραμείνετε δροσεροί. Μπορώ να φανταστώ. Η έβρεση τρόπων για να νικήσετε τη ζέστη είναι απαραίτητη σε αυτές τις συνθήκες. Απολύτως. Συχνά βασίζομαι στον κλιματισμό και παραμένω ενυδατωμένος. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να φροντίζετε τον εαυτό σας σε τέτοιες καιρικές συνθήκες. Μου αρέσουν επίσης οι υπαίθριες δραστηριότητες, αλλά μόνο κατά τη διάρκεια πιο δροσερών τμήματων της ημέρας. Αυτή είναι μια σπουδαία στρατηγική. Νωρίς το πρωί ή το βράδυ μπορεί να είναι πολύ πιο ευχάριστα. Ας σχεδιάσουμε μια διασκεδαστική υπαίθρια δραστηριότητα για όταν ο καιρός είναι κατάλληλος. Μάθημα 13. Σκανδιναβική επιρροή. Οι άνθρωποι που ήρθαν από τις σκανδιναβικές χώρες της Βόρειας Ευρώπης έχουν πλούσια κληρονομιά. Ναι, πολλές λέξεις που ξεκινούν με τα γράμματα SK έχουν τις ρίζες τους σε αυτόν τον πολιτισμό. Είναι συναρπαστικό το πως η γλώσσα μας συνδέει με την ιστορία και τις παραδόσεις μας. Απολύτως. Αυτοί οι γλωσσικοί δεσμοί αφηγούνται ιστορίες μετανάστευσης και προσαρμογής. Μου αρέσει να εξερευνώ πως διαφορετικοί πολιτισμοί επηρεάζουν την καθημερινή μας γλώσσα. Ναι, εμπλουτίζει την κατανόησή μας για τον κόσμο και τους διαφορετικούς ανθρώπους του.
Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτές τις συνδέσεις. Είναι τόσο ενδιαφέρουσες. Οπωσδήποτε. Η γλώσσα είναι ένα υπέροχο παράθυρο στις ανθρώπινες εμπειρίες. Ανυπομονώ να ανακαλύψω περισσότερα για τις λέξεις και την προέλευσή τους. Μάθημα 14. Σχετική εμπειρία. Έτσι, πιστεύω ότι η σχετική εμπειρία και ο τρόπος με τον οποίο ευθυγραμμίζεται με το ρόλο έχει νόημα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να επισημάνετε πως το υπόβαθρό σας ταιριάζει στις απαιτήσεις εργασίας. Αναφέρθηκαν συγκεκριμένες δεξιότητες που αναζητούσαν κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Ναι, τόνισαν τη σημασία της ομαδικής εργασίας και των δεξιοτήτων επικοινωνίας. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Αυτά είναι ζωτικής σημασίας για τη συνεργασία σε οποιοδήποτε χώρο εργασίας. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να δείχνετε πως οι προηγούμενες εμπειρίες σας αποδεικνύουν αυτές τις ικανότητες. Αισθάνομαι σίγουρος ότι τα προηγούμενα έργα μου αντικατοπτρίζουν τις ικανότητες μου σε αυτούς τους τομείς. Αυτό είναι ένα ισχυρό σημείο που πρέπει να αναφέρουμε. Τα πραγματικά παραδείγματα μπορεί να είναι πολύ πιστικά. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι την ιστορία μου και πώς μπορεί να ωφελήσει την ομάδα τους. Μάθημα 15. Προετοιμασία ψησίματος. Φροντίστε να προθερμάνετε το φούρνο πριν ξεκινήσετε τη ζύμη. Είναι ζωτικής σημασίας για το ψήσιμο. Το κατάλαβα. Η προθέρμανση βοηθά στη διασφάλιση της σωστής αύξησης της ζύμης κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Ακριβώς. Πόσο καιρό πρέπει να ψήσω τα μπισκότα μόλις τα έχουμε έτοιμα? Συνήθως, χρειάζονται περίπου 10 έως 12 λεπτά, αλλά μπορεί να διαφέρει ανάλογα με τη συνταγή. Χαίρομαι που ξέρω. Θα τα προσέχω για να αποφύγω το υπερβολικό ψήσιμο. Ναι, ο έλεγχος τους 1 ή 2 λεπτά πριν τελειώσει ο χρόνος είναι καλή ιδέα. Μπορώ σχεδόν να μυρίσω τα νόστιμα μπισκότα ήδη. Κι εγώ. Το ψήσιμο είναι ένας τόσο ικανοποιητικός τρόπος για να απολαύσετε χρόνο στην κουζίνα. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε όλα τα υλικά έτοιμα για χρήση. Μάθημα 16. Επιλέγοντας ένα φορητό υπολογιστή. Χρειάζομαι ένα φορητό υπολογιστή με τουλάχιστον 8 GB μνήμης RAM και έναν γρήγορο επεξεργαστή. Ακούγεται σαν μια έξυπνη επιλογή. Αυτές οι προδιαγραφές είναι εξαιρετικές για πολλαπλές εργασίες. Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι μπορεί να χειριστεί ομαλά τόσο την εργασία όσο και το παιχνίδι. Έχετε εξετάσει ακόμα συγκεκριμένες μάρκες ή μοντέλα? Σκέφτηκα μερικές επιλογές, αλλά θέλω να διαβάσω πρώτα μερικές κριτικές. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Ο έλεγχος των σχολείων των χρηστών μπορεί να σας βοηθήσει να κάνετε την καλύτερη επιλογή. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι επενδύω σε έναν αξιόπιστο και αποτελεσματικό φορητό υπολογιστή. Είναι σημαντικό να βρείτε κάτι που ταιριάζει στις ανάγκες και τον προϋπολογισμό σας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βρω το σωστό, θα κάνει τη δουλειά μου πολύ πιο εύκολη. Μάθημα 17. Μαζικές αγορές τροφίμων. Σε ένα κατάστημα τροφίμων Χήμα, όλα τα τρόφιμα βρίσκονται σε κάδους και παίρνετε όσα θέλετε. Αυτό είναι σωστό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αγοράσετε μόνο μικρόν με τόνο. Τι χρειάζεστε χωρίς απορρίμματα συσκευασίας. Λατρεύω την ποικιλία που προσφέρουν. Μπορείτε να βρείτε τόσα πολλά διαφορετικά συστατικά. Ναι, και συχνά με χαμηλότερο κόστος σε σύγκριση με τα κανονικά παντοπολία. Είναι επίσης διασκεδαστικό να δοκιμάσετε νέα σνακ και δημητριακά χωρίς να δεσμευτείτε για μεγάλες ποσότητες. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να συνδυάσετε και να ταιριάξετε για να δημιουργήσετε τα δικά σας μοναδικά μείγματα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω τις επιλογές και να αποθηκεύσω μερικά βασικά. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτό που θέλουμε να δοκιμάσουμε πριν φύγουμε. Καλή ιδέα!
Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την επίσκεψή μας. Μάθημα 18. Τοποθεσία στάσης λεωφορείου. Η στάση του λεωφορείου βρίσκεται κοντά στο σταθμό. Ναι, είναι ακριβώς μπροστά από το σταθμό, καθιστώντας το εξαιρετικά βολικό. Αυτό είναι υπέροχο. Θα μας γλιτώσει χρόνο όταν πρέπει να προλάβουμε λεωφορείο. Απολύτως. Δεν χρειάζεται να περπατάτε μακριά με βαριές σακούλες μετά από ένα ταξίδι. Το εκτιμώ αυτό, κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο για όλους. Επιπλέον, είναι ωραίο να έχετε τα πάντα σε ένα μέρος κατά την άφιξη ή την αναχώρηση. Χαίρομαι που ξέρω ότι δεν θα χρειαστεί να ανησυχούμε για την εφοδιαστική μεταφορών. Ναι, θα μας επιτρέψει να επικεντρωθούμε περισσότερο στην απόλαυση του χρόνου μας μαζί. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε το πρόγραμμα των λεωφορείων για να προγραμματίσουμε αποτελεσματικά τα ταξίδια μας. Μάθημα 19. Τοποθέτηση παπουτσιών. Εξαιρετική επιλογή. Επιτρέψτε μου να μετρήσω τα πόδια σας για το σωστό μέγεθος. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω τη πιο άνετη εφαρμογή. Απολύτως. Τα σωστά τοποθετημένα παπούτσια μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στην άνεση. Ναι, ειδικά αν θα τα φοράω για πολλές ώρες. Ακριβώς. Θα ελέγξω τόσο το μήκος όσο και το πλάτος για να βρω την καλύτερη αντιστοίχηση. Ευχαριστώ. Είναι ωραίο να έχεις κάποιον που καταλαβαίνει τη σημασία της προσαρμογής. Βεβαίως. Θέλω να νιώσεις υπέροχα με τα καινούργια σου παπούτσια. Το εκτιμώ αυτό. Είναι πάντα καλύτερο να είστε σίγουροι πριν κάνετε μια αγορά. Ας ξεκινήσουμε με τις μετρήσεις και να βρούμε το τέλειο ζευγάρι. Μάθημα 20. Οδηγίες ενδυματολογικού κώδικα. Ποιες είναι οι συγκεκριμένες οδηγίες για την εκδήλωση? Δεν υπάρχουν τζιν, αλλά τα έξυπνα παντελόνια ή φούστες είναι αποδεκτά. Αυτό έχει νόημα. Είναι σημαντικό να διατηρηθεί ένα ορισμένο επίπεδο επαγγελματισμού. Ακριβώς. Το κατάλληλο ντύσιμο μπορεί πραγματικά να ρυθμίσει τον τόνο για την περίσταση. Θα πρέπει να ελέγξω την ντουλάπα μου για να δω τι μπορώ να φτιάξω. Ναι, είναι καλή ιδέα να σχεδιάσετε τη στολή σας εκ των προτέρων. Πιστεύετε ότι τα αξεσουάρ είναι μια καλή ιδέα για να ανυψώσετε την εμφάνιση? Οπωσδήποτε. Μια ωραία ζώνη ή κάποιο κόσμημα μπορεί να προσθέσει μια προσωπική πινελιά. Τέλεια. Θα φροντίσω να το έχω κατά νου όταν επιλέγω τη στολή μου. Μάθημα 21. Επιπλέον αιτήματα. Αν χρειάζεστε κάτι άλλο, απλά ενημερώστε με. Βασικά, μπορώ να φέρω μερικές επιπλέον χαρτοπετσέτες. Παρακαλώ. Βεβαίως. Θα σου φέρω όσα χρειαστείς. Ευχαριστώ. Είναι πάντα καλό να έχετε επιπλέον στη διάθεσή σας κατά τη διάρκεια των γευμάτων. Ναι, ειδικά αν έχουμε κάτι λίγο ακατάστατο. Ακριβώς. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κάνει το φαγητό έξω πολύ πιο εύκολο. Κανένα πρόβλημα καθόλου. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχετε όλα όσα χρειάζεστε για να απολαύσετε το γεύμα σας. Πολύ στοχαστικό εκ μέρους σου. Αισθάνομαι καλά φροντισμένη. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Ας το κάνουμε μια υπέροχη εμπειρία φαγητού. Μάθημα 22. Επιλογές σνακ. Μερικές φορές τρώω πράγματα που δεν είναι καλά για μένα, όπως πατατάκια και καραμέλες. Είναι εύκολο να απολαύσετε τέτοια σνακ, ειδικά όταν είναι τόσο νόστιμα. Ναι, είναι δύσκολο να αντισταθούν, ειδικά κατά τη διάρκεια των βραδιών ταινιών.
Καταλαβαίνω απόλυτα. Η περιποίηση του εαυτού σας περιστασιακά είναι μέρος της απόλαυσης της ζωής. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά θέλω επίσης να προσέχω πιο υγιεινές επιλογές. Η ισορροπία είναι το κλειδί. Μπορείτε να απολαύσετε τα αγαπημένα σας ενώ ενσωματώνετε επίσης πιο υγιεινές επιλογές. Ακριβώς. Θα μπορούσα να δοκιμάσω να φτιάξω σπιτικά σνακ που είναι πιο θρεπτικά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορείτε να πειραματιστείτε με διαφορετικές συνταγές. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκω μια καλή ισορροπία μεταξύ επίοικιας και υγείας. Μάθημα 23. Επαρχίες λιβαδιών. Το Σασκάτσου, αν και η Μανιτόμπα είναι γνωστές ως επαρχίες λιβαδιών. Ναι, έχουν τόσο τεράστια τοπία και όμορφο φυσικό τοπίο. Απολύτως, τα λιβάδια φημίζονται για τους ανοιχτούς χώρους και τη γεωργία τους. Είναι ενδιαφέρον πως η γεωγραφία διαμορφώνει τον πολιτισμό και τον τρόπο ζωής εκεί. Οπωσδήποτε. Η γεωργία διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στην οικονομία αυτών των επαρχιών. Και οι κοινότητες έχουν συχνά μια στενή αίσθηση, που είναι υπέροχο. Έχω ακούσει ότι τα φεστιβάλ και οι εκδηλώσεις εκεί γιορτάζουν όμορφα τον τοπικό πολιτισμό. Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε τις παραδόσεις και την κληρονομιά της περιοχής. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε τα λιβάδια και να μάθουμε περισσότερα για αυτά. Μάθημα 24. Αρχαίοι ναοί. Το Angkor Wat στην Καμπότζη ήταν εκπληκτικό, οι αρχαίοι ναοί ήταν πραγματικά αξιοσημείωτοι. Απολύτως. Τα περίπλοκα γλυπτά και οι τεράστιες κατασκευές είναι ένα θέαμα που πρέπει να δείτε. Ήμουν έκπληκτος με το πόσο καλά διατηρημένα είναι όλα, λαμβάνοντας υπόψη την ηλικία τους. Ναι, είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε την ιστορία και τον πολιτισμό πίσω από αυτούς τους ναούς. Το περπάτημα στα ερείπια ένιωθε σαν να πηγαίνεις πίσω στο χρόνο σε μια διαφορετική εποχή. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις ιστορίες που θα μπορούσαν να πουν αυτές οι πέτρες αν μπορούσαν να μιλήσουν. Κάθε ναός έχει το δικό του μοναδικό σχεδιασμό και σημασία, το οποίο είναι συναρπαστικό. Μου άρεσε πολύ να μαθαίνω για το σκοπό τους και τις τελετουργίες που πραγματοποιήθηκαν εκεί. Ήταν μια ταπεινή εμπειρία να γίνεις μάρτυρας ενός τόσο σημαντικού μέρους της ιστορίας. Μάθημα 25. Παραλαβή με λεωφορείο. Εντάξει, θα φροντίσω να το κάνω. Από πού θα πάρει το λεωφορείο? Το λεωφορείο παραλαμβάνει ακριβώς έξω από την κύρια είσοδο του ξενοδοχείου. Αυτό είναι βολικό. Εκτιμώ πόσο εύκολο το κάνουν για τους επισκέπτες. Ναι, μας εξοικονομεί χρόνο και ταλαιπωρία όταν πρέπει να προλάβουμε τη βόλτα μας. Θέλω να είμαι σίγουρος ότι είμαστε στην ώρα μας, ειδικά αν έχουμε προγραμματισμένη περιοδεία. Καλή σκέψη. Είναι πάντα σοφό να φτάσετε λίγο νωρίς για να αποφύγετε οποιοδήποτε άγχος. Θα ελέγξω ξανά τους χρόνους παραλαβής για να βεβαιωθώ ότι δεν θα το χάσουμε. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος για την περιπέτειά μας. Κι εγώ. Θα είναι μια φανταστική εμπειρία και δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 26. Άνετη προετοιμασία. Καταπληκτικό. Μην ξεχάσετε να φορέσετε άνετα παπούτσια και να φέρετε αντιλιακό. Οπωσδήποτε. Θα κάνουμε πολύ περπάτημα και η άνεση είναι το κλειδί. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι τα πόδια μου δεν πονάνε μετά από μια κουραστική μέρα. Θέλω να βεβαιω
Και το αντιλιακό είναι απαραίτητο. Δεν θέλω να καώ από τον ήλιο όσο είμαστε έξω. Ναι, η προστασία του δέρματός μας είναι εξίσου σημαντική με την απόλαυση των δραστηριοτήτων μας.
Θα συσκευάσω μια μικρή τσάντα με όλα τα απαραίτητα για να είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι. Υπέροχη ιδέα. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά ανεπαρκώς προετοιμασμένος. Απολύτως. Ανυπομονώ για μια διασκεδαστική και ασφαλή μέρα στον ήλιο. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας σε εξωτερικούς χώρους και απολαύστε κάθε στιγμή. Μάθημα 27. Ενοικιάσεις διακοπών. Σε μια ενοικίαση διακοπών, προτιμώ να έχω κουζίνα και χώρο διαβίωσης. Αυτό είναι λογικό. Αισθάνεται πραγματικά σαν ένα σπίτι μακριά από το σπίτι. Ακριβώς. Η κουζίνα μας επιτρέπει να προετοιμάσουμε τα δικά μας γεύματα αν θέλουμε. Ναι, και μας δίνει την ευελιξία να τρώμε με το δικό μας ρυθμό. Επιπλέον, ένας χώρος διαβίωσης είναι ιδανικός για χαλάρωση μετά από μια μέρα εξερεύνησης. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχετε έναν άνετο χώρο για να χαλαρώσετε μαζί. Προσθέτει στη συνολική εμπειρία, καθιστώντας την πιο ευχάριστη και άνετη. Οπωσδήποτε. Μου αρέσει να νιώθω σαν στο σπίτι μου, ακόμα και όταν είμαστε μακριά για διακοπές. Ας αναζητήσουμε μια ενοικίαση που να ικανοποιεί αυτές τις ανάγκες για το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 28. Διατήρηση των δασών. Είναι σημαντικό οι δασικές περιοχές να χαρακτηριστούν ως εθνικά πάρκα για την προστασία τους. Ναι, και βοηθά στην αποτροπή της κοπής του δάσους για ανάπτυξη. Αυτό είναι πολύ δύσκολο για τις φτωχές κοινότητες που βασίζονται σε αυτούς τους πόρους. Ακριβώς. Η εξισορρόπηση της διατήρησης με τις ανάγκες των τοπικών πληθυσμών είναι δύσκολη. Απαιτεί προσεκτικό σχεδιασμό και υποστήριξη για να διασφαλιστεί ότι όλοι ωφελούνται. Ναι, οι βιώσιμες πρακτικές μπορούν να βοηθήσουν τόσο το περιβάλλον όσο και τις τοπικές οικονομίες. Θαυμάζω τις προσπάθειες συμμετοχής των κοινοτήτων στις προσπάθειες διατήρησης. Αυτό είναι απαραίτητο. Η εκπαίδευση των ανθρώπων σχετικά με τη σημασία της διατήρησης της φύσης είναι το κλειδί. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συμβάλλουμε στην προστασία του περιβάλλοντος. Μάθημα 29. Διαχείριση του άγχους. Γεια σου, πώς διαχειρίζεσαι το άγχος τελευταία? Ήταν αρκετά δύσκολο με όλα όσα συμβαίνουν. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η ζωή μπορεί να γίνει συντριπτική μερικές φορές. Ναι, προσπαθώ να βρω τρόπους να το αντιμετωπίσω, όπως να κάνω σύντομα διαλύματα. Αυτή είναι μια σπουδαία στρατηγική. Ακόμη και λίγα λεπτά χαλάρωσης μπορούν να βοηθήσουν. Μου αρέσει επίσης να ασκώ ασκήσεις προσοχής και βαθιάς αναπνοής. Αυτές είναι αποτελεσματικές τεχνικές. Βοηθούν πραγματικά στο κέντρο του μυαλού. Ακριβώς. Μαθαίνω ότι η αυτοφροντίδα είναι ζωτικής σημασίας για τη ψυχική υγεία. Ας μοιραστούμε συμβουλές και να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην καλύτερη διαχείριση του άγχους. Μάθημα 30. Προχωρώντας προς τα εμπρός. Η όθηση των αιώνων είναι ότι η ανθρωπότητα θα προχωρήσει προς το στόχο του. Απολύτως. Η πρόοδος και η καινοτομία είναι θεμελιώδης για την ανθρώπινη ανάπτυξη. Είναι εμπνευσμένο να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει σε διάφορους τομείς. Ναι, και οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε συχνά μας οθούν να βρούμε νέες λύσεις. Πιστεύω ότι η επιμονή είναι το κλειδί για την υπέρβαση των εμποδίων. Ακριβώς. Η μάθηση από τις αποτυχίες μας μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερα επιτεύγματα. Κάθε βήμα προς τα εμπρός, όσο μικρό κι αν είναι, συμβάλλει στην ανάπτυξή μας. Ναι, είναι το ταξίδι που διαμορφώνει εμάς και το μέλλον μας.
Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ακολουθήσουμε τα όνειρα και τις φιλοδοξίες μας. Μάθημα 31. Θέα στον ωκεανό. Τι λες να πάμε στο Ocean View? Έχει όμορφες παραλίες και μερικά ωραία μονοπάτια πεζοπορίας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να περνάω χρόνο δίπλα στο νερό. Ναι, και τα μονοπάτια πεζοπορίας θα μας δώσουν την ευκαιρία να εξερευνήσουμε τη φύση. Είμαι ενθουσιασμένος. Ο συνδυασμός παραλίας και πεζοπορίας είναι ιδανικός για μένα. Απολύτως. Μπορούμε να χαλαρώσουμε στην άμμο και στη συνέχεια να απολαύσουμε μια γραφική πεζοπορία. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι ενώ απολαμβάνετε την ύπαιθρο. Ας ελέγξουμε τον καιρό για να διασφαλίσουμε ότι θα επιλέξουμε την καλύτερη μέρα για το ταξίδι μας. Καλή ιδέα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα έχουμε μια υπέροχη εμπειρία. Ανυπομονώ να απολαύσω τον ήλιο και να απολαύσω τον καθαρό αέρα μαζί. Μάθημα 32. Διαχείριση εργασιών. Οποιεσδήποτε συμβουλές για το πώς να το χειριστείτε καλύτερα. Προτείνω να δώσετε προτεραιότητα στις εργασίες και να τις χωρίσετε σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα. Αυτό βγάζει νόημα. Μπορεί να αισθάνεται λιγότερο συντριπτικό όταν αντιμετωπίζετε ένα πράγμα τη φορά. Ακριβώς. Η εστίαση σε μία εργασία κάθε φορά μπορεί να αυξήσει την παραγωγικότητα. Θα πρέπει επίσης να θέσω ρεαλιστικές προθεσμίες για να διατηρήσω τον εαυτό μου υπόλογο. Ναι, αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Βοηθά στη διατήρηση μιας σταθερής ροής εργασίας. Ανυπομονώ να εφαρμόσω αυτές τις συμβουλές για να μειώσω το άγχος μου. Είμαι σίγουρος ότι θα δείτε μια θετική αλλαγή στον τρόπο που διαχειρίζεστε τις ευθύνες σας. Ας ελέγξουμε ο ένας τον άλλον για να δούμε πώς προχωράμε. Μάθημα 33. Προτιμήσεις δωματίου. Γεια σου! Έχετε κάποια προτίμηση δωματίου για τη διαμονή σας στο ξενοδοχείο μας? Ναι, θα προτιμούσα ένα δωμάτιο με ωραία θέα, αν είναι δυνατόν. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια άποψη μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να ξυπνάς σε ένα όμορφο τοπίο έξω. Υπάρχει κάτι άλλο που θα θέλατε, όπως ένα συγκεκριμένο μέγεθος κρεβατιού ή ανέσεις? Ένα υπέρδιπλο κρεβάτι θα ήταν ιδανικό για επιπλέον άνεση. Εξαιρετική επιλογή. Θα φροντίσω να το ζητήσω για την κράτησή σας. Ευχαριστώ. Εκτιμώ που αφιερώσατε χρόνο για να κανονίσετε τα πάντα. Βεβαίως. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχετε μια υπέροχη διαμονή. Μάθημα 34. Ρουτίνα ύπνου. Όχι, δεν το έκανα. Τι πρέπει να κάνω για να βελτιώσω τη ρουτίνα ύπνου μου? Ξεκινήστε πηγαίνοντας για ύπνο και ξυπνώντας την ίδια ώρα κάθε μέρα. Αυτό βγάζει νόημα. Η συνέπεια πρέπει να βοηθήσει στη ρύθμιση του ρολογιού του σώματός μου. Ακριβώς. Σηματοδοτεί το σώμα σας πότε είναι ώρα να κοιμηθείτε και πότε να ξυπνήσετε. Θα πρέπει επίσης να δημιουργήσω μια χαλαρωτική ρουτίνα ύπνου για να χαλαρώσω. Ναι, δραστηριότητες όπως η ανάγνωση ή ο διαλογισμός μπορούν να σας βοηθήσουν να προετοιμάσετε το μυαλό σας για ύπνο. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Τι γίνεται με την αποφυγή οθονών πριν από το κρεβάτι? Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το μπλε φως από τις οθόνες μπορεί να διαταράξει τον κύκλο ύπνου σας. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Ανυπομονώ να νιώσω πιο ξεκούραστη. Μάθημα 35. Εξερεύνηση αρώματος. Σήμερα, τι θα λέγατε να εξερευνήσουμε μερικά νέα αρώματα μαζί? Μου αρέσει αυτή η ιδέα.
Η δοκιμή διαφορετικών αρωμάτων είναι πάντα συναρπαστική. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην έβρεση ενός αρώματος που αντυχεί. Ακριβώς. Κάθε άρωμα μπορεί να προκαλέσει διαφορετικές αναμνήσεις και συναισθήματα. Είμαι περίεργος να δω ποιες νέες επιλογές είναι διαθέσιμες στο κατάστημα. Ναι, ελπίζω να βρω κάτι φρέσκο και μοναδικό για τη σεζόν. Ας το κάνουμε μια διασκεδαστική εκδρομή. Μπορούμε να δοκιμάσουμε μια ποικιλία αρωμάτων. Απολύτως. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέα αγαπημένα μαζί σας. Αυτή θα είναι μια απολαυστική εμπειρία. Πάμε. Μάθημα 36. Επιβεβαίωση συνάντησης. Μπορείτε να επιβεβαιώσετε την ώρα της συνάντησης. Βεβαίως. Θα το σημειώσω για εσάς, ώστε να μην το ξεχάσουμε. Το εκτιμώ αυτό. Είναι σημαντικό να παραμείνετε οργανωμένοι με τα προγράμματά μας. Ναι, ειδικά με τόσα πολλά πράγματα που συμβαίνουν αυτήν την εβδομάδα. Θέλω να σιγουρευτώ ότι είμαστε και οι δύο προετοιμασμένοι και είμαστε στην ίδια σελίδα. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη συνάντηση. Αν αλλάξει κάτι, ας φροντίσουμε να ενημερώσουμε ο ένας τον άλλον αμέσως. Οπωσδήποτε. Η διατήρηση της επαφής θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγχρονισμένοι. Ανυπομονώ για τη συζήτησή μας, θα πρέπει να είναι παραγωγική.